υποβάλλουμε πρόταση δυσπιστίας κατά της κυβέρνησης Μητσοτάκη ως ένα πρώτο βήμα της πορείας μας προς το λαό. Με το δίλημα με τη δημοκρατία ή με την εκτροπή και με σκληρές εκφράσεις κατά του ίδιου του Πρωθυπουργού για την υπόθεση των υποκλοπών, τον οποίο και χαρακτήρισε ως εγκέφαλο και αρχηγό ενός εγκληματικού δικτύου με έδρα το Μέγαρο Μαξίμου, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ κατέθεσε από το βήμα της Βουλής πρόταση μομφής κατά της κυβέρνησης. Ο κύριος Μητσοτάκης θα αναγκαστεί να έρθει εδώ, ακόμα και αν θέλει να το βάζει διαρκώς στα πόδια, θα αναγκαστεί να δώσει εξηγήσεις, θα αναγκαστεί να λογοδοτήσει, θα αναγκαστεί να απαντήσει. Καλοδεχούμενη η πρόταση. Η αλήθεια είναι ότι τον προκαλούσα πολλούς μήνες να το κάνει. Αυτή ήταν η πρώτη αντίδραση του Κυριάκου Μητσοτάκη από το Ηράκλειο λίγο μετά την κατάθεση της πρότασης μομφής. Είμαστε λοιπόν απολύτως έτοιμοι για αυτή τη μεγάλη κοινοβουλευτική μάχη και εύχομαι και ελπίζω οι πολίτες να προσπεράσουν αυτό το νέφος της τοξικότητας του έτσι πολύ πολλωμένου πολιτικού λόγου και τελικά να αντιληφθούν ποιοι είναι αυτοί που μπορούν πραγματικά να τους μιλήσουν για το μέλλον τους. Όπως αποκάλυψε ο Αλέξης Τσίπρας, η έκθεση του Προέδρου της ΑΔΑΕ Χρήστου Ράμου, η οποία εστάλει χθες στον Πρόεδρο της Βουλής και τους αρχηγούς των κομμάτων, περιλαμβάνει επισήμως 10 επισυνδέσεις, ανάμεσά τους ο Υπουργός Εργασίας, η Αρχηγή ΓΕΕΘΑ και ΓΕΣ, ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Πρωθυπουργού κ. Διακόπουλος και δύο στελέχη της Διεύθυνσης Εξοπλισμών. Έκανε λόγο για ένα φάκελο που περιέχει το ξεγύμνομα του παρακράτους και για εγκλήματα που τελέστηκαν με πρόσχημα την εθνική ασφάλεια. Και η απάντηση που έλαβα σε αυτόν τον κλειστό φάκελο, επίσημα, ήταν 6-6. Για όλους ευρέθησαν επισυνδέσεις της ΕΥΠ του κύριου Μητσοτάκη. Έχουν ταπεινωθεί σε στόχους και έγιναν βορρά ενός παράνομου, πράγματι ρυπαρού δικτύου, ενός εγκληματικού δικτύου, που είχε όμως έδρα του το ίδιο το Μέγαρο Μαξίμου και είχε ως συντονιστή τον ίδιο τον Πρωθυπουργό της χώρας. Με σκληρές εκφράσεις ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ κατηγόρησε τον Πρωθυπουργό πως σε γνώση του, όπως είπε, στήθηκε μια οργουλιανή δυστοπία. Ο κ. Μητσοτάκης ως εγκέφαλος και αρχηγός αυτού του εγκληματικού δικτύου προέβη στις πράξεις αυτές, διότι πέραν όλων των άλλων διακατέχεται και από μία βαθύτατη ίση και αλαζονία. Μεγάλωσε ως πρίγκιπας και τώρα νόμιζε ότι έγινε βασιλιάς και πίστεψε ότι θα είναι ισόβιος. Εγώ δεν επιζητώ την σύγκρουση, επιδιώκω τη σύγκριση. Ελάτε να συγκρίνουμε λοιπόν τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ 4 χρόνια και τι κάναμε εμείς. Η τριήμερη πλέον μάχη στη Βουλή αναμένεται να κορυφωθεί με τις ομιλίες των πολιτικών αρχηγών και την ονομαστική ψηφοφορία επί της πρότασης μομφής.